Λένε πως κατά την πλάση του κόσμου ο δημιουργός δεν μοίρασε στο ίσιο την ομορφιά. Μοίρασε σαν Θεός. Και από το χέρι εκείνου βγήκαν όλα τα καλαλίαν. Βγήκαν όμως και μέρη, γωνιές της γης, που αφιλόδευτα ο πλάσης τους τάντισε με κάλος ηγεμονικό. Μια τέτοια γωνιά κοίταται στην άκρη της νότιας Μεσσηνίας, μια αγκαλιά γης ανάμεσα σε θάλασσα και αστέρια. Μοιάζει με νησί, μα νησί δεν είναι. Είναι ένας κόσμος που αγκάλιασε την ιστορία. Σήμερα υπάρχει κυρίως σαν παρελθόν, κουρνιασμένο στους σκευρωμένους της πύργους. 52 χιλιόμετρα από την Καλαμάτα. Αμούδο μισό φέγγαρο η κόψη σου κορώνει, που συνέχως κόβει αφρό κι απάνω σου τον στρώνει. Κάτω από φοινικές κελιές, δάφνες, αμπέλια, φύκια, κόκκινα κρίνα της γνωσού, πεύκα και αρμυρίκια. Η είσοδος για την Κορώνη στα πρωτινά ήταν η θάλασσα και σαν έμπαινες με το καράβι η όψη της θύμιζε παλιό νησιωτικό χωριό. Σήμερα η είσοδος είναι στεριανή και σαν θωρείς την ομορφιά που ξεπερνά της φύσης τον κανόνα, αγαλιάζει η ψυχή σου και γαληνεύει ο νους σου. Δεξιά τα γύφτικα και αριστερά ώρα από Μαχαλάς. Εδώ είχαν τις εγκαταστάσεις τους οι παλιοί γύφτοι, σιδηρουργοί, πεταλωτίδες, αλμπάνιδες, που μαζί με τα καΐκια ήταν η βαριά βιομηχανία της Κορώνης. Σήμερα λίγα ταπεινά εργαστήρια επιζούν για τις εντόπιες ανάγκες. Και κάτω η παραλία Αμαλός, μια δρασκελιάθαρης πλατεία. Αριστερότερα η μικρή χρυσαφένια μουδιά με τους κομμένους γύλοφους σχηματίζει τον κολπίσκο αρτάκι. Όμορφη γωνιά που την κοσμούσε παλιότερα η φημισμένη πηγή του, που οι υποψήφιοι γαμπροί έπιναν νερό για να παντρευτούν κορονιά. Ανεβαίνοντας από τον Άγιο Δημήτριο προς τον κεντρικό ανηφορικό δρόμο, συναντάμε αριστερά το κτίριο της Μυτιληναίου Βιβλιοθήκης. Ο Άγιος Νικόλαος, ναός ενοριακός, με τον πανύψηλο τρούλο του, δεσπόζει με τον όγκο του και τη λευκότητά του. Κτίσμα σχετικά πρόσφατο, διαφέρει φανερά από την αρχιτεκτονική του χώρου και των μικρών χαριτωμένων σπιτιών που ξεπετάγονται τριγύρω. Πάνω ψηλά η βενετική καστροκορώνα της Κορώνης στέκει και επιβάλλεται στο κάθε τι. Έχοντας απέραντο μεγαλείο, με 2 ζευγάρια φτερούγες ανοιχτές διάπλατα, φέρνει στο νου σου πελώρια κατάστοιχη πεταλούδα, που την παρέσυρε ο Σιρόκος και την εκούρνιασε πάνω του. Η πύλη του υψώνεται πάνω σε ένα βράχο, κομμένο θαρής με μαχαίρι. Η μεγάλη πόρτα διατηρείται θαυμάσια σε έναν από τους βόρειους προμαχώνες του τείχους. Είναι από μόνη της ένα μνημείο, τίσιμο φαρδί, πέτρα καλοδουλεμένη, σε έναν ρυθμό που συνθέτει δύναμη, μεγαλείο και επιβλητική φρονιμάδα. Η κυρίως πύλη απολύγει σε οξυκόρινθο γοτθικό τόξο και πάνω θέτου το κόσμησο τεχνίτης με ξεχωριστό παράθυρο σε καμπυλωτή καμάρα. Σήμερα, μη έχοντας Τούρκους ή κουρσάρους να καρτερέσει, στέκεται εκεί μαρμαρωμένη μα πάντα ορθάνυχτη. Κοιτάζοντας από εδώ μπροστά μας, χαιρόμαστε τον ανοιχτό κόρφο του Μεσσηνιακού ή κόλπο της Κορώνης, που το πεταλό του κορυφώνεται στην παραλία της Καλαμάτας.
Από τη μεγάλη πόρτα, πηγαίνοντας πάνω και αριστερά, ανηφορίζουμε στο σεμνό καλτερίμι του μέσα κάστρου. Όλα σχεδόν εδώ, εκτός από τα θαλερά ή θαλή, μοιάζουν νεκρά και όλα σε τρομάζουν. Λαξεύματα, γκρεμίσματα, τίσματα, ξαναγκρεμίσματα, άψυχα, μισοπεθαμένα ή νεκρά. Λύθη, όστρακα αιώνων πολλών, κουρούπια, όπως τα λένε οι ντόπιοι. Όλα τούτα στέκουν επιβλητικά αγέροχα και αμίλητα διηγούνται την ιστορία της αρχόντισσας του Μεσαίωνα. Ολόγυρα ελιές κουφαλιάρες, με ξαρακιανούς κορμούς και τρυφερότατα φυλλώματα, λιποθυμιασμένες από το φόρτο του καρπού. Ανάμεσά τους ξεμοναγιασμένα παλιά σπιτάκια, αφημένα στο χρόνο, κι όμως ζουν και κατοικούνται. Στο ταξίδι αυτό η φαντασία σου θα σε εντυπωσιάσει. Αγκονάρια, τείχη. Πώς στήθηκαν όλα αυτά, πώς υψώθηκαν, πώς έκλεισαν μέσα τους τόση χάρη. Ποια σκέψη, ποια δύναμη μπόρεσε να κάνει δυνατό το ακατόρθωτο. Όλα αποτυπώνονται με μαεστρία, καθώς το κεντρικό μας καλτερίμι οδηγεί αθόρυβα στο κέντρο του κάστρου. Δεξιά μας κατάμαυρη υψώνεται η πύλη του γυναικείου μοναστηριού. Μπροστά του μια άλλη νεόκτιστη είσοδος και πάνω πυργωτή σαν τρούλος μια παράξενα πρωτότυπη σκήτη. Δίπλα μια γυμνή απομίμηση θόλου σε συναρπαστικό συντέριασμα με κάτι ηλιοβλάσταρα. Και από κοντά το διπλανό κυπαρίσι ταγλικό καμαρώνει. Ορθογώνιο, φρεσκοασβεστομένο κτίσμα τα προπήλαια του μοναστηριού που είναι σφινωμένο στα τείχη και βαστάζει στη στέγη του ένα μικρό εκκλησάκι. Πολύτρουλο, τρισυπόστατο και ιδιαίτερα φιλοτεχνημένο, μα που φαντάζει σαν ένα τόσο δάθειο παιχνίδι και καταξιώνεται ανάμεσα σε ύλη και φως. Είναι η Αγία Τριάδα. Αριστερά σου η Αγία Σοφία της Κορώνης. Άγια Σοφιά στην πόλη, Αγία Σοφιά και στην Κορώνη. Πιο πέρα πέτρες στοιχειωμένες με ξεχωριστό αγέρα κοίτονται ανάμεσα στους όγκους των μεσαιωνικών τυχών. Παραπέρα ερειπωμένος ο αρχαίος ναός, το ιερό του Απόλλωνα. Διαβαίνοντας τη σκουρόχρωμη καγκελόπορτα στο νότο, βρίσκεσαι ακριβώς μπροστά στον περίβολο του νεκροταφείου. Ολόλευκος, χτισμένος πάνω στον αρχαίο ναό του Δρίωπα, ο κημητηριακός ναός του Αγίου Χαραλάμπους, λάμπει κάτω από το καμπαναριό του. Κτίσμα του 16ου αιώνα που οι καθολικοί Βενετσιάνοι μαχητές τιμούσαν τον Άγιο Ροκ. Γύρω-γύρω μνήματα και πάλευκοι μαρμάρινοι σταυροί, λιποθυμιασμένοι από το βάρος του χωρισμού και της πικρίας του θανάτου. Κάτω μια στέγη σταυροειδής, παιχνιδιστά ανισούψης, πνιγμένη στις φούντες των πεύκων. Μοιάζει με όνειρο, πλεγμένο στην κοκκινάδα των κεραμιδιών και στο καταπράσινο της πεύκινης ταλαιρότητας. Ολόγυρα μια γαλάζια κορνίζα φωτός και θάλασσας και στη μέση πάλευκο το καμπαναριό της ελεήστριας. Στην απλόχωρη αυλή της ελεήστριας, με τη σκηνογραφία μιας υπέροχης άμωμης φύσης, κορυφώνεται το όριο της θείας τελειότητας του τόπου.
μια μικρή γωνιά μεταβάλλεται σε εξώστη με θέα προς τον νότο. Εδώ τριγύρω, σε χώρο που αγκαλιάζεται με μια ματιά, συνυπάρχουν όλες οι μορφές της ωραιότητας που σπάνια μπορούν να ξαναδούν στη ζωή τους τα μάτια. Πρασινάδες, ξερόβραχοι, ακρογιάλια. Απερατοσύνη. Ύμνος, θα έλεγες, στα θεϊκά ποίηματα της δημιουργίας. Πέρα από τα τείχη, πέρα από τα ανεμιζόμενα πευκάκια και τους ταλερούς αμπελώνες της ακροθαλασσιάς, μια θεσπέσια αμμουδερή λουρίδα συγκρατεί στεριά και θάλασσα και συνεπέρνει ζωντανά και αθάνατα. Η θάλασσα εδώ είναι ένα κατάχρησο θάμπος. Είναι τα κρογιάλια του Ζάγκα και λουφαγμένη στην αγκαλιά του η παραλία του Μεμί. Όσο κι αν η κορώνη ανήκει στο παρελθόν, η σύγχρονη ζωή που ξεχυλίζει τριγύρω της δεν την αφήνει να ξεψυχήσει. Τα μνημεία στέκονται, άλλα ορθά και άλλα γονατισμένα. Μα όταν τα ψυχα πεθάνουν ή γονατίσουν, τότε γίνονται πιο συμπαθητικά. Στοιχιώνει τότε η ψυχή τους και γίνονται ένα με την ψυχή του τόπου και των ανθρώπων που την κατοικούνε. Γίνονται μυθολογία και θρύλος. Η φινέτσα της κορώνης δεν οφείλεται στα λείψανα της αρχαιότητάς της. Ούτε καν μοιάζει η κορώνη με αρχαιολογικό χώρο. Ένα σύνολο είναι, δραστηριότητας και ερειπίων. Είναι ολόκληρη μια εμπειρία του παρελθόντος, ένα πάθος χρονικότητας. Το νιώθεις τούτο με την πρώτη ματιά, όταν φτάνοντας με την ψυχή στο στόμα, πέσεις πάνω της και την αντικρίσεις. Αμμούδομης ο φέγγαρο η κόψη σου κορώνει, που συνεχώς κόβει αφρό κι απάνω σου τον στρώνει. Κατά από φοινικές κελιές, δάφνες, αμπέλια, φύκια, κόκκινα κρίνα της γνωσού, πεύκα και αρμυρίκια. Κάτω από φοινικές κελιές, δάφνες, αμπέλια, φύκια, κόκκινα κρίνα της γνωσού, πεύκα και αρμυρίκια. Από μπαλκόνι φιλικό εγώ σε καμαρώνω, τον μέτριο προς τον πικρό πίνω και ημερώνω.